Έλληνας είμαι και Έλληνας θα μένω. Σε αυτή λοιπόν, θα το την προσπάθεια με σήμερα εφτάτε. Πρέπει να είστε όλοι ενωμένοι. Δεν χρειάζονται κόμματα σε αυτή την προσπάθεια. Να είστε ενωμένοι. Αυτή τη στιγμή καταστρέφεται με αυτόν τον νόμο η αξιοπρέπεια των ανθρώπων που υπερασπίστηκαν στις πιο δύσκολες και βάρβαρες στιγμές τη συνείδησή τους στην ελληνική και την Ορθοδοξία. Μόνο ενωμένοι θα παλέψουμε στο Κοινοβούλιο για να καταργήσουμε αυτό το έσχος της Τρόικας. Δεν προσβάλλει μόνο εσάς και τους δικαιούχους. Αυτό που έγινε εξευτελίζει το ελληνικό κοινοβούλιο. Μπράβο! Για τα γέννητα στο σώμα σου. Και θα καλέσουμε όλους τους βουλευτές. Εγώ συνέταξα μία τροπολογία. Την έχω στείλει στους φορείς σας. Θα τη στείλω και στους 300 βουλευτές. Δεν είναι υπόθεση κάποιων η υπόθεση των ποντίων και των βορειοπυρωτών. Είναι υπόθεση στοιχειώδους αξιοπρέπειας αυτού του κράτους του ελληνικού που με τέτοιες ενέργειες τον διασύρουν σε όλο τον κόσμο όσοι ψηφίζουν τέτοιες διατάξεις. Θέλω λοιπόν να σας πω και έρθα ως σήμερα Ραδάκη, γι' αυτό μιλώ σας ασυψή να πες. Με τέτοια ενότητα και με ενιαίο λόγο πρέπει να υπερασπιστούμε αυτόν τον κόσμο που τίμησε την Ελλάδα. Και εμείς εδώ σήμερα, οι νεότεροι, πρέπει να τιμήσουμε αυτούς που τίμησαν τον ελληνισμό και την πατρίδα. Θα δώσουμε μάχη στο Κοινοβούλιο και ιδού η Ρόδος που έλεγαν οι αρχαίοι, ιδού η Ρόδος για όλους τους βουλευτές. Να πάρουμε θέση, να το παλέψουμε και έστω όπως έλεγε ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος τη 12η και 5 να σώσουμε την αξιοπρέπεια των Ελλήνων και του ελληνισμού. Γεια σας και πιστεύω ότι θα δώσουμε μια μάχη και θα έχουμε και αποτέλεσμα. Ευχαριστούμε τον βουλευτή του Παναγιώτη Κουρουμπλή. Τον λόγο